Καλησπέρα στις φίλες και στους φίλους. Σήμερα το μενού έχει γεμιστά φλωρίνι στην κατσαρόλα. Θα τα περάσουμε πρώτα από ένα ωραίο σουτάρισμα και θα δείτε και στη συνέχεια με κιμά και με ρύζι θα είναι. Εδώ είμαστε στο δεύτερο στάδιο. Έχουμε σουτάρει το κιμά μας. Έχουμε βάλει γκόσμο, μαϊντανό, σκόρδο, σάλτσα. Τώρα θα μπει και το ρύζι. Πού είπε? Και θα δείτε το αποτέλεσμα στο τέλος. Το αποτέλεσμα, ορίστε, ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Τα φυλάκια μας στις φίλες και στους φίλους. Καλή μας όρεξη.